Αλλά να πω ότι εδώ στη Θεσσαλονίκη επισκέφθηκα χθες και ενθουσιάστηκα. Και ένα πολύ καλό παράδειγμα. Το Σωματείο Εργαζομένων της Μευγάλ. Ενθουσιάστηκα. Ξέρετε γιατί? Πόσα εργοστάσια δεν έχουν κλείσει στην Ελλάδα, γιατί όταν η επιχείρηση χρωστούσε λεφτά, οι εργαζόμενοι μαξιμαλιστικά ζητούσαν μόνο τα δικά τους συμφέροντα, πνίγοντας τις εταιρείες τους και οδηγώντας στο κλείσιμο ακόμα γρηγορότερα. Χιλιάδες παραδείγματα. Το Σωματείο της Μευγάλ όμως ξέρετε τι έκανε? Είπε θα βάλουμε τους δικούς μας μισθούς ως δάνειο στην εταιρεία για να περάσει απέναντι και να μην κλείσει. Και αυτή η εταιρεία όχι μόνο δεν έκλεισε, αλλά τώρα κάνει εξαγωγές, ανακάμπτει, μεγαλώνει, κάνει νέες προσλήψεις και πληρώνει σιγά σιγά και τα δάνεια στους εργαζομένους πίσω. Αυτή είναι η Ελλάδα που θέλουμε. Αυτοί είναι οι εργαζόμενοι με πραγματική συνείδηση του συμφέροντός τους. Έτσι θα πάει η Ελλάδα μπροστά. Όταν όλοι θα βάλουμε πλάτη για να πάει ο τόπος μας μπροστά.